Μια παραγγελία για αύριο. Ρίχτα. Ο νέο αστέρι της εκπομπής, τον Πυράλ. Ποιος είναι υπεύθυνος εκεί, σε παρακαλώ πάρα πολύ, για αυτά τα σπορτ που βάζετε και ιστορίες στον Ανατολό και τέτοια? Εγώ. Το όνομά σου δώσου μου. Τζένι Μπότσι. Πώς? Τζένι Μπότσι. Εγώ φίλε ονομάζομαι Κώστα, τέλος πάντων, είμαι ο εισαγωγέας του Μπιράλ. Α, ωραία, τι κάνεις φίλε Κώστα? Λοιπόν, θα σε παρακαλέσω να μην ξαναβάλεις να μου το σπορτ εκεί του Μαγκίνα με τα Μπιράλ, ας πούμε, και τα λοιπά μαζί. Γιατί, αφού το έχεις στο αναψυκτήριο, τι να κάνουμε τώρα φίλε εισαγωγέα? Δεν θέλω τώρα να ξαναβάλεις εκεί τον Μπιράλ, σε παρακαλώ πολύ, γιατί... Και τέλος πάντων γιατί να το κάνουμε, επειδή μας το λες εσύ? Να, χαίστηκα. Εγώ θα το βάλω. Πού μιλάς έτσι, ποιον μιλάς τώρα, ξέρεις? Στον εισαγωγέα του Μπιράλ. Φίλε, κανόνες. Θα το γνωρίσω, είναι ωραίος τύπος. Δεν κατάλαβα, ποιος? Ο εισαγωγέας του Μπιράλ. Θες να σου κάνω κονέ? Ο εισαγωγέας του Μπιράλ. Α, δεν το ξέρεις? Τι ξέρεις ποιος είναι? Ποιος είναι? Λοιπόν, λίγα με τον Μπιράλ για να μην έχουμε τίποτα τράβαλα, εντάξει? Όπα φιλαράκο, δεν το πας καλά. Άκου λίγο να σου πω τώρα κάτι. Θα σου τραβήξω τα μαλλιά τρίχα, να. Κακιασμένη. Καλά, κανόνισε, μην κάνει από κάτω να πούμε και τα λοιπά. Κανόνισε. Να πάει να κατουρίσουμε στον Μπιράλ σου. Τι θα κάνω? Να κατουρίσουμε στον Μπιράλ σου. Κύριε μαλάκα Μπιράλ, ξέρεις πως είναι? Πες τι γερσί έχει. Κάτουρο, φαντάζομαι. Ρε ποιο μαλάκα μιλά, ποιος εσύ ρε? Ο Τζένι Μπότσι. Άμα σε γαμίσω σου πω, εγώ πεις είναι ο Τζένι Μπότσι. Τον Μπιράλ τα κάνει όλα αυτά, τις ορέξεις.